Την Κυριακή στις 7 Μαρτίου, από εδώ που χτυπάει η καρδιά του Άλτερ 150 δημοσιογράφοι και από εδώ που δημιουργούν οι 200 τεχνικοί μας, θα μάθετε πρώτοι από το exit poll της Άλκο τα αποτελέσματα των εκλογών. Θα μάθετε πρώτοι τον επόμενο πρωθυπουργό της Ελλάδας. Και θα μάθετε πρώτοι τα τελικά αποτελέσματα σε όλη τη χώρα. Με το κύρος και τη μαχητικότητα του Άλτερ, με τους κορυφαίους πολιτικούς στο στούντιο και με τη δική σας συμμετοχή θα ζήσουμε μαζί την πιο κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση. Αυτή την Κυριακή οι πολίτες ξαναδίνουν ζωή στη Βουλή και το Άλτερ με εγκυρότητα και δυναμισμό καταγράφει την απόφασή τους. Με το exit poll της Άλκο στις 7 ακριβώς, με συνεχή ροή αποτελεσμάτων και με σχόλια και αναλύσεις από κορυφαίους πολιτικούς, θα μάθετε πρώτοι από το Άλτερ ποιο κόμμα θα έχει την πλειοψηφία στο ναό της Δημοκρατίας, πόσα κόμματα θα εκπροσωπούνται και ποιος για την επόμενη τετραετία θα κάθεται στη θέση του Πρωθυπουργού. Αυτή η ψήφος ήταν μόνο ψήφος δυσαρέσκειας προς την κυβέρνηση. Αναμφίβολα ήτανε. Δεν ήταν μόνο αρνητική όμως ψήφος, ήταν και μια θετική ψήφος. Επιδοκιμάζει ο ελληνικός λαός, κύριε Βακελάτο, το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, το ήθος που διατυπώνει καθημερινά και ένα καλύτερο αύριο. Η μεγάλη αυτή διαφορά δείχνει ότι ο ελληνικός λαός ήθελε να προχωρήσει σε μια άλλη πορεία.